Όσο δύσκολα δείχνει το τελικό 1-0, τόσο δύσκολα η νίκη Βόλου κατάφερε να κάμψει την αντίσταση της Δόξας Δράμας και να μπει με το δεξί στο 2014. Αν και η νίκη Βόλου μπήκε δυνατά στον αγώνα, η Δόξα Δράμας ισορρόπησε και απείλησε αρκετές φορές την εστία του Αποστολίδη. Η νίκη Βόλου από την πλευρά της δημιούργησε τις προϋποθέσεις για την επίτευξη κάποιου τέρματος. Μόλις το πρώτο λεπτό, Ανιέτε έστρωσε όμορφα στον Γέσιτς στο ύψος της μεγάλης περιοχής, όμως ο Σέρβος προτίμησε να πασάρει αντί να κεραυνοβολήσει τον Μένκα, με αποτέλεσμα να χαθεί μια καλή ευκαιρία για την νίκη Βόλου. Στο έκτο λεπτό, απευθείας φάουλ του Μπέκα, απέκρουσε με γροθιές ο Αποστολίδης σε κόρνερ. Στο 13, ο Στόικος για τους φιλοξενούμενους από ιδανική θέση και μέσα από την περιοχή της νίκης έπιασε δυνατό σουτ με τον Αποστολίδη να πραγματοποιεί εντυπωσιακή απόκρουση διώχνοντας την μπάλα σε κόρνερ. Στο 17, ο Ισαάκ γύρισε όμορφα στο ύψος της μεγάλης περιοχής της Δόξας, ο Ηλέδης έστρωσε ιδανικά στον Ανιέτε, το σουτ όμως του Ισπανού κατέληξε δίπλα από το αριστερό κάθετο δοκάρι του Μένκα. Στο 29, καλή ευκαιρία για τη Δόξα για να ανοίξει το σκορ όταν ο Ετόφ έπιασε απευθείας σουτ μετά από φάουλ του Βλασόπουλου με τον Αποστολίδη να μπλοκάρει. Στο 35, καλή στιγμή για τη Δόξα, ο Ετόφ και πάλι κέρδισε 3 κόντρες, πάσαρε στον Ρούτσι, οι αμυντικοί όμως της νίκης απομάκρυναν τον κίνδυνο. Στο 38ο λεπτό, σουτ του Αναστασόπουλου από το ύψος της μεγάλης περιοχής της Δόξας, την μπάλα θα μπλοκάρει εύκολα ο Μένκα. Στο 41ο λεπτό, κι άλλη καλή ευκαιρία για τους φιλοξενούμενους με τον Θεοδωρέλη να πιάνει σουτ βολ πλανέ μέσα από τη μικρή περιοχή της νίκης, με την μπάλα όμως να καταλήγει out. Το δεύτερο ημίχρονο μέχρι το 80ο λεπτό ανήκει αποκλειστικά στους Γιαννόλευκους του Λουτσιάνου Ντεσόουζα, αφού με την είσοδο του Τσίτα στη θέση του τραυματία Ισαάκ, η νίκη Βόλου έκλεισε στα καρέ τους Δραμηνούς. Στο 46, τεράστια ευκαιρία για την νίκη, ο Μανουσάκης βγήκε τέτα-τέτ με τον Μένκα και προτίμησε να δώσει τυφλή πάσα αριστερά αντί να σουτάρει με την μπάλα να απομακρύνεται από την άμυνα της Δόξας. Στο 65ο λεπτό, ξερό σουτ του Σοηλέδη από τη γωνία της περιοχής της Δόξας απέκρουσε ο Μένκα σε κόρνερ. Η ασφικτική πίεση που άσκησαν οι παίκτες της νίκης έδωσε καρπούς στο 72ο λεπτό, όταν ο Ανιέτε μετά από άψογη επιθετική ενέργεια των Κιανολεύκων πήρε την πάσα στο κέντρο της περιοχής της Δόξας και με ψύχρεμο πλασέ πρόσθεσε ακόμη ένα γκολ στο ενεργητικό του. Το γκολ αυτό ήταν αρκετό για να δώσει τους 3 υπερπολίτιμους βαθμούς στη βολιώτικη ομάδα και να μείνουν έτσι ζωντανοί στο κυνήγι της κορυφής και της Κέρκυρας. Η Δόξα Δράμας προσπάθησε να αντιδράσει, όμως ο Μάνος Αποστολίδης κατέβασε ρολά, προσθέτοντας ακόμη μια εντυπωσιακή εμφάνιση και κερδίζοντας έτσι δίκαια το χειροκρότημα των φίλων της νίκης, που έδωσαν και πάλι εντυπωσιακό παρόν στο Πανθεσσαλικό. Στο 80ο λεπτό, μεγάλη ευκαιρία για τη Δόξα. Ο Αποστολίδης απέκρουσε θεαματικά το κοντινό σουτ από τον Ετόφ. Στο 83ο λεπτό, διαγώνιο σουτ και πάλι του Ετόφ από πλάγια θέση, την μπάλα μπλόκαρε ο Αποστολίδης. Στο 86 σουτ του Ρούτσι, η μπάλα όμως θα καταλήξει out. Στο 88ο λεπτό, καλή ευκαιρία για την νίκη για να διπλασιάσει τα τέρματά της. Μετά από χορευτικό του Ανιέτε, η μπάλα έφτασε στον Παπαδόπουλο, με το σουτ όμως που επιχείρησε από κοντά να περνά ελάχιστα δίπλα από το δεξί κάθετο δοκάρι του Μένκα. Επόμενος σταθμός για το κιανόλευκο συγκρότημα, το στάδιο Αλκαζάρ και η ομάδα του Τυρνάβου.